Η 28η διάσκεψη των Ηνωμένων Εθνών, η μεγαλύτερη παγκόσμια διάσκεψη για το κλίμα που έγινε στο Ντουμπάι, ξεκίνησε με στόχο μια συμφωνία για σταδιακή κατάργηση ή μείωση των ορυκτών καυσίμων. Τελικά έκλεισε με μια εύθραυστη συμφωνία για μετάβαση από τα ορυκτά καύσιμα σε άλλες μορφές ενέργειας. Στα θετικά, συγκαταλέγεται το γεγονός ότι 200 χώρες έδωσαν πράσινο φως στον τριπλασιασμό της παγκόσμιας ικανότητας παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και τον διπλασιασμό της ενεργειακής απόδοσης έως το 2030. Υπάρχει ακόμα μεγάλη απόσταση για να διανυθεί, ώστε να επιτευχθεί ο στόχος της Συμφωνίας του Παρισιού για περιορισμό της αύξησης της παγκόσμιας θερμοκρασίας κατά 1,5 βαθμούς Κελσίου. Παρόλα αυτά, η συνεισφορά των πλούσιων χωρών που έχουν και τη μεγαλύτερη ευθύνη για την κλιματική ανάγκη στο Ταμείο Απολειών και Ζημιών φτάνει περίπου $700 εκατομμύρια, ποσό που ισοδυναμεί σε λιγότερο από το 0,2% των μη αναστρέψιμων οικονομικών και μη οικονομικών ζημιών και απολειών που καταγράφεται στις αναπτυσσόμενες χώρες εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής. Η διεθνής κοινότητα έχασε μια σημαντική ευκαιρία να στοχεύσει στην ουσιαστική αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Όσο αυτό δεν επιτυχάνεται μέσω διεθνούς συμφωνίας και συνεργασίας, οι Σύνοδοι των Ηνωμένων Εθνών για το κλίμα θα καταλήγουν πάντα στο ίδιο αποτέλεσμα. Η Κύπρος είναι μια χώρα που θα επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό από την κλιματική κρίση. Συνεπώς, οφείλει να συνεισφέρει στον βαθμό που της αναλογεί, να προσαρμοστεί και να προστατευτεί. Η αύξηση του ποσοστού παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, η προστασία περιοχών σημαντικής οικολογικής αξίας, ο ολοκληρωμένος σχεδιασμός μέσων μαζικής μεταφοράς και της διαχείρισης αποβλήτων αποτελούν ορισμένα από τα απαραίτητα μέτρα που πρέπει να ληφθούν άμεσα. Προς το παρόν, αντί στις λήψεις δραστικών μέτρων, η Κυπριακή Δημοκρατία πληρώνει εκατομμύρια ευρώ σε πρόστιμα για τα απόβλητα, φιγουράρει τελευταία στους πίνακες για εφαρμογή της περιβαλλοντικής νομοθεσίας, επιτρέπει να τσιμεντώνεται ο ΑΚΑΜΑΣ. Με την κυβέρνηση Χριστοδουλίδη να περιορίζεται σε εξαγγελίες για κλιματική δράση και διεξαγωγή διοικητικών ερευνών.